Έχεις πάει σε 2 Ολυμπιάδες, έχεις πάει στον Εθνικό. Ένα πρωτάθλημα και 2 κύπελα με τον Εθνικό. Ναι. Δεν είναι. Έχεις πάει στον Πανιόνιο, μετά στον Παναθηναϊκό και τώρα παίζεις στον Ιδραϊκό. Δεν σταματάς. Αιώνιος έφηβος. Ναι, δεν θα σταματήσω. Έχεις πολύ μεγάλη πορεία και αυτό ακούγεται ότι θες να το και αυτή τη δεκαετία να συνεχίσεις. Εννοείται. Μετά τα 50 θα το σκεφτώ. Εκεί, εκεί. σαν τον Ντίνο Τσόφ και εσύ. Ο Ντίνο Τσόφ μέχρι πότε έπεσε, που εντάξει, στο ποδόσφαιρο. Θα με πιάσουν να με βγάλουν έξω από την πισίνα μου, δεν κάνει αυτό. Εντάξει, σταμάτα. Ένα θερμό χαιρόδημα για τον Κώστα Κοκκινάκη. Τι ομάδα είσαι, Κώστα? Έχεις ομάδα, το λες, δεν ξέρω. Θα έλεγα, αλλά αντιολυμπιακός είμαι. Είσαι αντιολυμπιακός, γιατί το λες έτσι τώρα? Μας τον πατάς κατάμουτρα τώρα. Ήμουνα Ολυμπιακός, αλλά μέσα από τον χώρο μας ένιωσα αδικία κάποιες φορές. Μάλιστα. Και